Yo! Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Χρήστος Κογιάς εδώ. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Και σήμερα, μετά από πάρα πολλούς μήνες, επιχειρούμε να κάνουμε World Record Challenge. Αρχικά, πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, πάρα πολύ σημαντικό, δεν έχω κάποιον κριτή μαζί μου ο οποίος να πει ότι ξέρεις κάτι, είναι official record. Απλά το κάνουμε για χαβαλέ και για την πλάκα μας για ένα βίντεο στο YouTube. Most push-ups in 30 seconds on bed of nails. Όσο το δυνατόν περισσότερα push-ups μπορούμε να κάνουμε μέσα σε μισό λεπτό, μέσα σε 30 δευτερόλεπτα, πάνω σε καρφιά. Ακραίο challenge, πιστέψτε με, θα το δείτε κι εσείς σε λίγο. Εγώ προσωπικά το είδα το φιλαράκι μου τον Bradley William, με τον οποίο και έχουμε συχνή επικοινωνία μέσα στο social media. Θα δούμε και την προσπάθειά του σε λίγο. Βίντεο στο YouTube πρώτος πάνω σε αυτό το challenge, άμα δεν κάνω λάθος, ανέβασε ο Ben Paulson, ο οποίος έκανε 3 επαναλήψεις. Πριν δούμε τις προσπάθειες όλων όμως, θα ήθελα να σου ζητήσω να κάνεις ένα like στο βίντεο, καθώς βοηθάει πάρα πολύ στο να το δει όσο δυνατόν περισσότερος κόσμος γίνεται. Κάντε ένα subscribe μάγκο στο κανάλι, βοηθήστε να φτάσουμε 200.000 subscribers. Μόνο το 50,6% των ατόμων παρακολουθούν τα βίντεο μου εγγεγραμμένο, οπότε βοηθήστε να αλλάξουμε λίγο αυτό το ρέτιο. Βοηθήστε με να φτάσουμε το στόχο μου. Κρίστε το ριούλα της μέρας σήμερα για να δείτε λίγο τι έχω περάσει για να βγάλω το συγκεκριμένο challenge. Έβασα αυτό το story χθες στο διαδίκτυο, στο Instagram πιο συγκεκριμένα. Ρώτησα άμα κάποιο παιδί διαθέτει τέτοιο εξοπλισμό για να μου φτιάξει τις συγκεκριμένες λαβές. Μου έστειλε λοιπόν ένα παιδί, δεν θα δείξω εδώ ούτε το προφίλ, ούτε θα δώσω το τηλέφωνο, ούτε το όνομά, ούτε τίποτα, δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Ο οποίος μου λέει: ο πατέρας μου αύριο το πρωί 10.30 μπορεί να στέγει στην τάδε διεύθυνση έτοιμα. Του λέω: αδερφέ, είσαι σίγουρος? Δεκάδες φορές τον ρώτησα, γιατί ρε φίλε, καλός κακός παταλάς το χρόνο μου. Και το challenge πρέπει να ανέβει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα γίνεται, για να μην το σπάσει κάποιος άλλος και γίνει το νούμερο κάποιο ακραίο. Εντάξει, δεν είμαι και ο πιο advanced αθλητής, ρε φίλε. Οπότε σπέβδουμε να το κάνουμε γρήγορα. Μου λέει: ναι. Με τα πολλά μισά στα πολυλογώ, σηκώνομαι πρωί-πρωί, παίρνω το αμάξι, πηγαίνω άνω πόλη που με έχει στείλει μέσα στενά. Αλλά από τα μισά δεν χωρούσε το αμάξι να περάσει, μου βγήκε η πίστη. Φτάνω στην οδό, δεν υπάρχει οδός. Τον παίρνω τηλέφωνο, δεν μου το σηκώνει. Του στέλνω μηνύματα, δεν μου απαντάει, τα βλέπει, δεν μου απαντάει. Στην τελική μου λέει: συγγνώμη, ρε, πρέπει να δω αν θα μου απαντήσει. Και εντάξει, τώρα μου έχει χαλάσει όλη την ημέρα, όλη μου η ψυχολογία έχει πέσει στο μηδέν. Anyway, δεν είναι και γυρίζουν αυτά. Ο καθένα παίρνει στο τέλο ό,τι του αξίζει. Δεν έβαλα το κεφάλι κάτω. Πήγα, βρήκα ένα ξυλουργό, τον πλήρωσα διπλά για να μου τα βγάλει σήμερα, μια μέρα πριν από τη μέρα που βλέπετε το βίντεο, 5η, 5 του μηνός. Και στην τελική πήγα για κάνα το challenge. Πάμε να δούμε αρχικά την προσπάθεια του Ben Paulson, ο οποίο και ανέβασε πρώτα στο βίντεο στο YouTube, και στη συνέχεια του φίλου του, ο οποίο έθεσε ουσιαστικά και το πρώτο ρεκόρ. Ακραίο! 24 επαναλήψεις σε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα. Θα σας πω ότι το πήρα λίγο στα σοβαρά με όλη τη δικιά του προσπάθεια, διότι μάκης ο Ben Paulson είναι πρωταθλητής στο Ninja Warrior. Και κάποιος τέτοιος άνθρωπος να μην μπορεί να κάνει 3 επαναλήψεις μου φαίνεται λίγο ακραίο. Παρ' όλα αυτά, βλέποντας κάποιον τρίτο να κάνει 24 reps, λέω εντάξει, okay, είναι doable, γίνεται. Είχε πάρει το μάτι μου στο Instagram, διότι ακολουθιόμαστε με τον Ben, αλλά δεν έδωσε τόση βάση μέχρι που ήρθε ο κύριος Brandon Williams στο παιχνίδι και έκανε το δικό του track, το οποίο πάμε να δούμε αμέσως. Όπως βλέπετε, ο πήγης ανέβηκε πάρα πολύ. 29 επαναλήψεις μέσα σε 30 δευτερόλεπτα. Είναι πραγματικά αξιοσέβαστο νούμερο. Μέχρι στιγμής όμως δεν έχω αντιληφθεί ακόμα την πραγματική δυσκολία του challenge. Πάμε λοιπόν 3-4 ώρες πίσω για να δούμε όλη τη διαδικασία από το πρωί. Πώς πήγε και βρήκα τις λαβές. Και επιστρέφουμε σε λίγες ώρες πάλι κοντά σας. Λοιπόν, μάγκες, αυτή τη στιγμή είμαι σε αναζήτηση για να βρω τα καρφιά για να φτιάξουμε τις λαβές. Ευελπιστώ ότι θα γίνουν σήμερα για να προλάβουμε να κάνουμε το ρεκόρ.
πριν το σπάσει κάποιος άλλος, διότι πιστέψτε με, οι άνθρωποι στα social media είναι πάρα πολύ γρήγορα, ειδικά όταν κρίνεται ένα τέτοιο βίντεο. Μόλις πήρα τα καρφιά τα οποία θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε και τις δύο λαβές. Και αυτό που έχω να κάνω τώρα είναι να πάω τα καρφιά στο ξυλουργείο, θα τα αφήσω εκεί πέρα μέχρι να μου φτιάξει λαβές. Στη συνέχεια πάμε gym, θα τραβήξουμε κάποια πλάνα παρέα με τα παιδιά για ένα project το οποίο σας ετοιμάζουμε. Δεν μπορώ να σας πω ακόμα τι είναι, αλλά πιστέψτε με, θα έχει πάρα πολύ value και θα γουστάρετε όλοι με αυτό. Είναι τεράστιο, δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο στην Ελλάδα. Μόλις με καλέσουν το ξυλουργείο ότι οι λαβές είναι έτοιμες, θα πεταχτώ να τις πάρω και θα κάνουμε το challenge παρέα με τα παιδιά στο γυμναστήριο. Εδώ είμαστε. Έγινε, θα με τα έχεις έτοιμα. Εγώ θα σε αφήσω το τηλέφωνο μου. Μόλις τα έχεις έτοιμα, πάρε με. Θα πενταχθώ με μηχανάκι να τα πάρω κατευθείαν. Εντάξει. Λοιπόν, μάγκες, εδώ είμαστε. Σκληροπυρηνικό θα είναι το challenge, να ξέρετε. Let's go. Πάμε να σπάσουμε world record. Δεν είναι τόσο εύκολο τελικά. Εδώ είναι οι λαβές. Όπως βλέπετε, ο Μπράντον συγκεκριμένα μου είπε ότι κάθε βίδα μεταξύ τους πρέπει να έχει 1,5 ίντς απόσταση. Δεν θα σας πω ψέματα, δοκίμασα να κάνω ένα push από Nike Full, θα τα δώσω όλα για το try. Δεν ξέρω αν θα σπάσω το ρεκόρ, το βίντεο θα ανέβει πάντως γιατί είναι πραγματικά αξιοσέβαστη προσπάθεια, ακόμα και 5 push-ups να κάνεις εδώ πάνω. Η καρδιά μου αυτή τη στιγμή βαράει σαν maniac. Λοιπόν, άμα βγάλω πάνω από 20, πρέπει να κάνετε subscribe, κάνουμε deal όπως ο Μπράντον, αυτός έκανε 29 βέβαια σε 30 sec. Συγκεντρώσουμε τη μία, δώστε τα λέω. Μια φορά το κάνεις. Μπράβο, αυτός. Πουλ. Μπράβο. Είναι ο πόνος. Πάμε, δώστε. Λοιπόν, μάγκες, αρχικά έχουμε και λίγο ματάκι εδώ πέρα. Ξέρω ότι τα δεν ήταν full range of motion όπως του Μπράντον. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι ήταν αξιοσέβαστο try. Δεν το ξαναδοκιμάζω με την κάμερα. Θα δώσουμε και στα παιδιά εδώ πέρα που είναι στο gym να κάνουν μια προσπάθεια, τουλάχιστον να κάτσουν σε θέση για cams για να μας πούνε λίγο πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι. Γιατί εγώ, να ξέρετε, το υποτίμησα. Όχι υπερβολικά, αλλά το υποτίμησα. Περίμενα ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο και ο πόνος αυτή τη στιγμή είναι αβάσταχτος. Ο Τέο μου έλεγε, bro, full easy pace. Να ξέρεις, το είχαμε στο ταλέντο, δοκίμασα να πατήσω πάνω. Παιδιά, εγώ στο Λάδεξ ταλέντο είχα δοκιμάσει να πατήσω πάνω με τα παπούτ, με τα πόδια γυμνά πάνω σε τέτοια. Καμία σχέση. Καταρχάς ήταν πιο κοντά τα καρφιά μεταξύ τους. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να είναι μισή ίντσα απόσταση το καθένα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα οι υπόλοιποι, άμα μπορούν τουλάχιστον να κάτσουν σε θέση για plank πάνω. Ο Θόδωρος Τσακίρης, πρώτος διαγωνιζόμενος. Λοιπόν, θέλουμε 100% ειλικρινή άποψη. Προσπάθησα και πριν το είδες, δεν μπορούσα καν να σταθώ. Τώρα θα δοκιμάσω να κάνω έστω και ένα push-up για να μην με κοροϊδεύει το κοινό σου. Για πάμε. Δεν παίζει, ρε φίλε. Τζάμπα θα καταστρέψει τα χέρια μου. Ούτε για το challenge, ούτε για τίποτα. Κάτα, ρε φίλε, δεν σου γίνεται σαν. Πάμε, Μανουήλ. Τρεπιτήρι. Απλά δοκίμασα. Είναι πολύ. Respect. Respect. Πονάει πολύ. Το ξέρω. Δείξε χέρια, δείξε χέρια, δείξε χέρια. Με δύο reps. Με δύο reps, έτσι. Μεγάλο θόλου reps. Και ακόμα το έχω. 33 reps. Ωραίος! Άντε, φτάνει. Θα δοκιμάσεις να κάνεις ένα. Ένα, μην κάνω δύο. Ο Τέο δεν μπόρεσε να κάνει ένα, ο Μάνος με το ζόρι δύο, ο Στέφανος ένα και η Εκλέη. Εγώ ξέρω, σκεφτόμουν. Λέω, εντάξει, θα μπορώ να κάνω και κατακόρυφη πάνω. Απλά πες μας λίγο την εμπειρία σου, γιατί ρε φίλε, αλλιώς φαίνεται στο βίντεο και αλλιώς θα το κάνεις live. Εντάξει, πονάει φουλ, έτσι. Ξεκινώντας. Να δούμε. Πολύ μεγάλη. Ω, πονάει. Θα το έχεις πάει πολύ αργά, για 30 σεκ. Ω, άσε 30 σεκ, ναι. Ωραία, φίλε. Έχουμε και Ευγένιο Σύρι εδώ μαζί μας. Ακραίος. Ξεκόλα. Τι έκανε ο άλλος, ρε μπρο. Τι έκανε ο άλλος. Μας δουλεύει, ρε Ευγένιο. Φύγε, όλο και
Με το άλλο κοντά στο πρόσωπο. Με το άλλο κοντά στα μούτρα. Με ένα χέρι είναι 10 στα 10. Πες λίγο ρε φίλε, εύκολο ή δύσκολο? Όχι, πολύ δύσκολο φίλε. Πολύ δύσκολο από ό,τι φαίνεται. Αυτή ήταν η προσπάθειά μου. Είδατε και το feedback από τα παιδιά τα οποία δοκίμασαν μόνο να σταθούν πάνω. Καλό τον κύριο Ντεβετζεριάνο, όπως το λένε τέλος πάντων, να κάνει most push-ups in 30 seconds πάνω σε αυτά. Μάλιστα είναι στην κάμερα, οπότε μπορώ να τα δώσω κιόλας. Τα λέμε στον επίλογο σπίτι. Έχω γυρίσει σπίτι. Πολύ σπόνο στα δάχτυλα, πολύ σπόνο στα χέρια γενικά. Ακόμα νιώθω τους βελόνες να με τρυπάνε. Δεν συνιστώ σε κανένα να δοκιμάσει το challenge. Δεν είναι όπως το most push-ups in 30 seconds, το οποίο δεν πονάς, έχει πολύ πόνο. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε, μετρήστε τις επαναλήψεις. Άμα δεν θέλετε, μην τις μετράτε. Ο Μπράντον έκανε πολύ καθαρότερα reps. Anyway, αυτό ήταν το βίντεο, αυτή ήταν η προσπάθειά μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και subscribe. Πραγματικά σημαίνει τα πάντα για μένα. Μάγκες, πατήστε το κόκκινο κουμπί, βοηθήστε με να φτάσουμε 200.000 subscribers. Και εμείς θα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα. Καλή σας ημέρα και καλή συνέχεια.